Γεια σας, ονομάζομαι Νταϊάννα Χατζίδη, έχω το blog «Διαβάζω και γράφω γερμανικά». Το link βρίσκεται κάτω ακριβώς από το βίντεο για όσους ενδιαφέρονται να παρακολουθήσουν τη σειρά των μαθημάτων που έχω ετοιμάσει και να μάθουν εύκολα και γρήγορα γερμανικά. Τα βίντεο αυτά είναι συμπληρωματικά και εξυπηρετούν στην αποτελεσματικότερη εκμάθηση. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το πρώτο κεφάλαιο, με τις τεχνικές εκμάθησης και τις συμβουλές που εγώ προσωπικά συνιστώ ώστε να έχει κάποιος γρήγορα και εύκολα αποτελέσματα κατά την ενασχόλησή του με τη γερμανική γλώσσα. Η πρώτη συμβουλή είναι η θετική προσέγγιση. Κατά τη γνώμη μου, τα γερμανικά είναι μια παρεξηγημένη γλώσσα, επειδή οι περισσότεροι τη φαντάζονται ως εξής. Reiches und Volkes fordere, hat das Volk sich in immer größerer Zahl dieser Führung angeschlossen und unterstellt. Η γερμανική γλώσσα είναι σήμερα πιο εύβυχη και μοιάζει περισσότερο με τα αγγλικά. Ένα δείγμα της γερμανικής γλώσσας είναι αυτό το όμορφο τραγούδι. Dann nur damit du Liebe empfängst, durch die Nacht und das dichteste Geäst, damit du keine Ängste mehr kennst. Απαλλαγμένοι λοιπόν από στερεότυπα, σας παροτρύνω να αγαπήσετε τη γερμανική γλώσσα, η οποία είναι μία από τις χρησιμότερες γλώσσες που μπορεί να μάθει κανείς σήμερα. Η δεύτερη συμβουλή είναι να δείχνετε εμπιστοσύνη στον εγκέφαλό σας. Δηλαδή, να μην βιάζεστε να απομνημονεύσετε κάθε πληροφορία, αλλά να έρχεστε σε επαφή με αυτήν φυσικά. Ο εγκέφαλος είναι μια μηχανή καταγραφής πληροφοριών που αποθηκεύει κάθε νέο στοιχείο με το οποίο ερχόμαστε σε επαφή. Βλέποντας μια λέξη πολλές φορές ή ακούγοντάς την ακόμα, ο εγκέφαλός μας την καταγράφει και την αποθηκεύει ως κάτι χρήσιμο. Δεν υπάρχει λοιπόν λόγος βιασύνης. Αντίθετα, πρέπει να είμαστε σίγουροι πως κάθε προσπάθειά μας έχει αποτέλεσμα. Η τρίτη συμβουλή είναι εφάμιλη της πέμπτης. Αυτές αναφέρονται στη διαδικασία οργάνωσης και έρευνας, δράσεις που εγγυώνται την αποτελεσματικότητα. Για να ξεκινήσει κάποιος την εκμάθηση μιας γλώσσας, πρέπει να συσσωρεύσει κάποιο υλικό, δηλαδή βιβλιογραφία, ιστοσελίδες ή οτιδήποτε που μπορεί να διευκολύνει την έβρεση πληροφοριών σχετικά με το αντικείμενο που θέλουμε να καταπιαστούμε. Η χρήση ηλεκτρονικών λεξικών είναι πάρα πολύ εύκολη και χρήσιμη. Σε μόλις μερικά δευτερόλεπτα μπορείτε να μεταφράσετε μια γερμανική λέξη στα ελληνικά ή και το αντίθετο. Η τέταρτη συμβουλή είναι εξαιρετικά σημαντική. Φροντίστε να επιλέγετε θέματα που σας ψυχαγωγούν. Ο κάθε σπουδαστής έχει κάποια ενδιαφέροντα. Οπότε, φροντίστε να επιλέγετε θέματα που πραγματικά κεντρίζουν το ενδιαφέρον σας. Η τέχνη, ο αθλητισμός, τα παραμύθια, όπως και άλλα πολλά θέματα, αποτελούν μια καλή πηγή έβρασης λεξιλογίου. Ελπίζω το βίντεο αυτό να σας βοήθησε και να σας εμψύχωσε ώστε να ξεκινήσετε με χαρά και δημιουργικότητα την εκμάθηση της υπέροχης γερμανικής γλώσσας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στα πρώτα βήματα και ελπίζω να συνεχίσετε μαζί μας μέχρι το τέλος.